αυτή τώρα είναι η στιγμή που σίγουρα όλοι περιμέναμε. Ήρθε η ώρα για τη μάχη του Μιχάλη Ζαμπίδη. Μοσλί Ξανέλ, ο αντίπαλος του Μιχάλη Ζαμπίδη. Είναι ψηλός. 67 αγώνες, 15 νοκάουτ και 61 νίκες έχει. Ο Μοσλί Ξανέλ μπαίνει στο ρίγκ, στον διάδρομο πριν το ρίγκ. Είναι ένας πολύ ψηλός για τον Μιχάλη αθλητής. Εδώ υπάρχει ένα σαφέστατο ντεζαβαντάζ για τον Έλληνα superstar του kickboxing. Είναι ένα πολύ σκληρό παιδί ο Μοσλί Ξανέλ. Δεν είναι εύκολος αγώνας για όσους περιμένουν να δουν κάτι εύκολο. Έχει δυνατό κορμί, έχει καλή τεχνική και όπως συνηθίζεται με αντίπαλο τον Μιχάλη, έγιναν και οι γνωστές παραπλανήσεις. Τι σημαίνει αυτό? Άλλο περιμένανε, άλλο ήρθε. DVD για το ποιος είναι ο αθλητής. Όταν υποτίθεται ότι ήρθε το σωστό DVD ήταν άδειο και η απάντηση ήταν συγγνώμη λάθος. Ο Μιχάλης Ζαμπίδης δεν έχει δει τον αντίπαλό του να αγωνίζεται ούτε για ένα λεπτό. Μιχάλης Ζαμπίδης, παγκόσμιος πρωταθλητής, είναι αστείο να αναφερθεί κανείς στους τίτλους του. Υπερασπίζεται για μία ακόμη φορά τον τίτλο του King of the Ring. Ας δούμε ένα βίντεο τώρα στο Video Wall με τις καλύτερες στιγμές του Μιχάλη Ζαμπίδη. Ενώ παρελάβουν και οι ζώνες αυτού του τεράστιου πραγματικά αθλητή. Εφτά ζώνες μπήκαν στο ρινγκ από τις τέσσερις κοπέλες. Οχτώ ζώνες, Άκη, οχτώ, ε. Οχτώ ζώνες. Μιχάλης Ζαμπίδης, που όπως λέει πάντα, αισθάνεται απίστευτο τρακ, απίστευτο άγχος όταν πρόκειται να αγωνιστεί στην Ελλάδα. Ενός διαμαγείας άνοιξαν οι απέναντι πόρτες και μπαίνει αρκετός κόσμος. Και στο πάνω διάζωμα και στο κάτω διάζωμα. Ευχάριστο αυτό. Για να παρακολουθήσουν από κοντά το Μιχάλη Ζαμπίδη απέναντι στον Βόσνιο αλλά μόνιμο κάτοικο Κροατίας Μοσλί Ξανέλ, ο οποίος έχει έρθει στην Ελλάδα για να πάρει, όπως δήλωσε ο ίδιος, τον παγκόσμιο τίτλο του King of the Ring από τον Μιχάλη Ζαμπίδη. Λόγος τον Άκη Κουζούλη. About the game, what should we expect? We are optimists like always, and we are very honored to fight with your champion. Yes. To be in your beautiful country, and we are ready. Μας είπε, δεν ξέρω ακόμα, ότι είναι ένας, περιμένουν ένα καλό αγώνα ουσιαστικά.
και έναν ανοιχτό παιχνίδι. Είναι τιμή τους που αντιμετωπίζουν τον Μιχάλη. What do you think that your fighter can do against Mikhail Zabidis, the Iron Man? I hope the best, of course. He is ready. And thank you for calling. Thank you very much. Μας είπε ότι ο αθλητής του είναι έτοιμος και περιμένει το καλύτερο για αυτόν. Σωστά. Τίποτα παραπάνω, τίποτα λιγότερο. Από τον προπονητή του Μουσλή Ξανέλ, με αρκετό σεβασμό απέναντι στο μεγάλο αντίπαλο. Και τώρα είναι η ώρα να μπει ο Μιχάλης Ζαμπίδης. Κυρίες και κύριοι, ο παγκόσμιος πρωταθλητής, ο άνθρωπος που έχει τιμήσει την ελληνική σημαία όσο κανείς άλλος στο εξωτερικό, ο άνθρωπος που έχει γίνει ίνδαλμα, έχει γίνει ήρωας σε video game γνωστής εταιρείας, έχει γίνει κουκλάκι στην Αυστραλία και στην Ιαπωνία, έχει γίνει φιγούρα σε μπρελόκ, έχει τυπωθεί χιλιάδες φορές σε μπλούζες και ο άνθρωπος που έκανε γνωστή την Ελλάδα σε όλα τα μέρη του κόσμου όπου και αν αγωνίστηκε, κυρίες και κύριοι, ο Μιχάλης Ζαμπίδης. Είσοδος του Μιχάλη Ζαμπίδη στο ring και γνωρίζει την αποθέωση από τον κόσμο που είναι όρθιος και τον χειροκροτεί. Πάμε στον Άγιο Κουζούλη γρήγορα. Μαζί μας έχουμε τον Τάκη Μαργαρίτη, τον γυμναστή του Μιχάλη Ζαμπίδη. Θέλω να μου πεις απλά, εκτός το τι περιμένουμε σήμερα, το μυστικό του. Πώς βρίσκεται σε αυτή τη φόρμα συνεχώς? Το μυστικό του Μιχάλη Ζαμπίδη είναι ότι είναι συγκεντρωμένος σε αυτό που κάνει, είναι πειθαρχημένος και εκφράζει στο ring κάτι πρωτόγνωρο. Είναι ένας αθλητής ο οποίος είναι αφιερωμένος στο kickboxing, είναι στρατιώτης στο πρόγραμμά του, έχει θέληση και αυτή η θέλησή του νομίζω ότι τον κάνει πρωταθλητή. Θέλω να μου πεις τι σας έλεγε πριν μπει στο ring, τι σας έλεγε στα πισούνα ουσιαστικά. Έλεγε ότι το μοναδικό σενάριο που έχει στο μυαλό του είναι η νίκη και δεν μπορεί να φανταστεί τίποτα άλλο. Του το ευχόμαστε. Ευχαριστούμε πολύ. Δείτε και μόνο το βλέμμα του Μιχάλη πώς προσπαθεί να ξεκινήσει να χτυπάει τον αντίπαλο πριν να ακουστεί το καμπανάκι. Είναι μια πάγια τακτική όλων των αθλητών, αλλά πραγματικά από έναν αθλητή που έχει κερδίσει τα πάντα στην καριέρα του και ευελπιστούμε κάποια στιγμή να κερδίσει και το K1. Περιμένουμε πολλά. Ο αγώνας ξεκίνησε. Μιχάλης Ζαμπίδης, Μουσλή Ξανέλ. Επιθετικός αρκετά ο Ξανέλ στα πρώτα δευτερόλεπτα. Ο Μιχάλης είπαμε ότι δεν τον έχει δει να αγωνίζεται ούτε μία φορά. Και αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να τον διαβάσει. Θα πρέπει να τον μάθει τώρα την ώρα που αγωνίζονται. Χτύπημα κάτω από τη ζώνη και αμέσως συγγνώμη από τον Ξανέλ. Μιχάλης προλαβαίνει και αποφεύγει 2-3 χτυπήματα με τα πόδια στους μυρούς από τον Βόσνιο Κροάτι, αν θέλετε. Πρώτη επίθεση του Μιχάλη. Προσπάθησε με ένα αριστερό στην ανοιγμένη άμυνα
του Σανέλ χωρίς αποτέλεσμα. Δυνατό στο πόδι, λύγησε τον Μουσλίκ Σανέλ. Αγωνία τον κόσμο. Ο κόσμος προσπαθεί να κρατήσει μια εικόνα του μαχητή Μιχάλη Ζαβίδη. Πέρασαν κάνα δυο, πρέπει να μάθει να τον μετράει τώρα βέβαια. Υπάρχει ψωμετρική διαφορά και πρέπει να δει και πώς αγωνίζεται βέβαια ο αντίπαλός του. Κρεμάει τα χέρια ο Σάνελ σε έναν πόλεμο νεύρων απέναντι στον Μιχάλη. Καλό πέρασμα από τον Έλληνα αθλητή. Περνάει και αυτό. Και τώρα τον αγκαλιάζει για να πάρει ανάσα. Είναι εκπληκτική ταχύτητα με την οποία φεύγει το χέρι του Μιχάλη Ζαμπίδη στο πρόσωπο του αντιπάλου του. Στις άμυνες του αντιπάλου του. Και κυρίως όταν περνάει και αυτό πέρασε. Και πάλι αγκαλιά. Ακούγεται το καμπανάκι. Τέλος πρώτου γύρου. Ο Μιχάλης Ζαμπίδης στον σκληρό δίσκο που έχει στον εγκέφαλό του κατέγραψε τις κινήσεις του αντιπάλου του. Διάβασε τον τρόπο με τον οποίο αγωνίζεται. Άφησε τον πρώτο γύρο να φύγει διερευνητικά αν θέλετε. Και τώρα ο δεύτερος γύρος θα είναι σαφέστατα πιο επιθετικός για τον Μιχάλη. Αυτές είναι οι ζώνες για τις οποίες λέγαμε προηγουμένως. 8 ζώνες. Και ωραία πλάνα από τον Μιχάλη. Iron Mike, όπως τον ξέρουν σε όλον τον πλανήτη. Δύο είναι οι σούπερ αθλητές. Και δείτε το βλέμμα που λέγαμε. Που έχουν το προσωνύμιο Iron Mike. Βέβαια ο ένας με απίστευτες τάσεις αυτοκαταστροφής. Ο Iron Mike Tyson στην επαγγελματική πυγμαχία και ο Iron Mike Ζαμπίδης στο kickboxing, στο Muay Thai και στις μαχητικές τέχνες που γνωρίζει απ' έξω καναγαδοντά. Ξεκινάει ο δεύτερος γύρος που θα περιμένουμε να είναι πιο επιθετικός από τον Μιχάλη. Πρέπει να γίνουν παρατηρήσεις τώρα στον Σανέλ και γίνονται. Προσπαθεί να τον πληγώσει στα πλευρά. Μερικά από τα πολύ δυνατά χτυπήματα, κάποια εντυπωσιακά direct και κάποια κροσέ, οβίδες από τον Μιχάλη. Σανέλ έχει κάνει κανένα δυο χτυπήματα που δεν επιτρέπονται. Ο οποίος ουσιαστικά πυγμαχεί. Θέλει να περάσει ο Μιχάλης ένα δυνατό χτύπημα τα δεξιά.
την αγωνία με την οποία βλέπει ο κόσμος τον αγωνία. Περάσει ένα πολύ ωραίο uppercut. Σχεδόν τον γονάτισε ο Μιχάλης. Ένα ντεμαράζ χτυπημάτων από τον Μιχάλη. Δείτε πώς περνούν από τις άμυνες του Μουσλί Ξανέλ. Είπαμε ότι θα είναι πιο επιθετικός αυτός ο γύρος. Παίζει και πόδια τώρα ο Μιχάλης. Πυγμαχούσε σχεδόν σε όλο το γύρο. Ωραίες οι άμυνες. Πάλι Αφιένας από τον Μουσλί Ξανέλ. Ψυχολογικός πόλεμος είναι αυτός τώρα το Μιχάλη. Πέρασε, πέρασε, πέρασε. Ήταν δεδομένο ότι θα πέσει μετά το δεύτερο χτύπημα. Τράβηξε μαζί του και το Μιχάλη για να ξεγελάσει ουσιαστικά και τους κριτές. Πέρασε, αλλά πέρασε και από τον Μιχάλη που γλίστρησε. Τέλος του γύρου. Μουσλί Ξανέλ. Είπαμε ότι είναι σκληρός ο αθλητής. Το βλέπετε άλλωστε. Κάποια highlights από τον αγώνα έως τώρα. Τρίτος γύρος. Πολλά κρατήματα από τον... Εδώ ήταν σαφέστατο χτύπημα στο πρόσωπο που τον πέταξε κάτω. Βλέπετε και πως γλίστρησε ο Μιχάλης. Μιχάλης Αμπίδης. Ξεκινάει ο τρίτος γύρος. Και να πούμε ότι ακόμα δεν έχουμε δει το χαρακτηριστικό χτύπημα με το γόνατο του Μιχάλη στον αέρα. Δεν ξέρω αν μπορούμε να το δούμε βέβαια με το ύψος που έχει ο αντίπαλος. Και αν ο Μιχάλης το κρατάει για το τέλος. Για χαριστική βολή. Άλλη κράτημα από τον Μουσλί Ξανέλ. Ζαμπίδης, Ζαμπίδης από τον κόσμο. Τον στριμώχνει, τουλάχιστον προσπαθεί, αλλά ο Μουσλίκ είναι διαβασμένος. Προσπαθεί να βγει από τη γωνία. Είναι αδύνατο να αντέξεις τα χτυπήματα του Ζαμπίδη όταν είσαι κλεισμένος στη γωνία σου. Λυγίζεις από τον πόνο και το ξέρει καλά αυτό ο Βόσνιος Μουσλί Ξανέλ. Και με οποιονδήποτε τρόπο προσπαθεί να φύγει από τη γωνία. Ο Μιχάλης τον οδηγεί και πάλι εκεί. Δείτε με ποιον τρόπο, με όποιον τρόπο μπορεί προσπαθεί να βγει. Παρατηρήσεις γιατί χαμηλώνει το κεφάλι στο να μπορέσει να φύγει από τα χτυπήματα, αυτό είναι επικίνδυνο. Παρατηρήσεις. Time out ζητάει ο διαιτητής, δεν ξέρω γιατί τι... Είναι το παράπονο που έχει τώρα ο Μουσλίκτη. Έχει στο μυαλό του. Ο Μιχάλης αγριεύει. Πολλά χτυπήματα από τον Μιχάλη στα πλευρά, δεν σταματάει με τίποτα. Η
Γελάει ο Μουσιλέκη, προσπαθεί να μπερδέψει τους κριτές, να βγει από πάνω στο ψυχολογικό κομμάτι του αγώνα, να δείξει ότι δεν πονάει, ότι δεν έχει πέσει από τα χτυπήματα του Μιχάλη. Τώρα ανοίγει πολύ το μάτς. Αν ο Μουσλίκ ξεχαστεί, θα το πληρώσει. Αρκεί ένα μόνο χτύπημα για να τον ρίξει κάτω. Αυτό του φωνάζουν και από τη γωνία του να κλείσει τα χέρια του. Πέρασε το πόδι του Μιχάλη στο πρόσωπο. Πολλά κρατήματα από τον Αφιένα, πολλά. Βγήκε η άμυνα και πέρασε και το αριστερό στο στομάχι. Θέλει ένα καλό πρόσωπο ο Μιχάλης να ζαλίσει ακόμη περισσότερο τον Μουσιλί Ξανέλ. Αυτό δεν είναι kickboxing, να πει κάποιος. Τον Βόσνιο βέβαια τον αγωνατίζει για να αποφύγει τα χτυπήματα του Μιχάλη. Δεν είναι kickboxing. Υποφέρει από τα χτυπήματα στην πλάτη, ενώ ο Μιχάλης Ζαβίδης έχει ματώσει στο μάτι από κάποιο χτύπημα προηγουμένως. Αυτό δεν είναι, επαναλαμβάνω, kickboxing. Θα πρέπει να το καταλάβει κάποια στιγμή ο Βόσνιος. Ξανά κάτω. Είναι φανερό ότι είναι ζαλισμένος και ότι προσπαθεί να πείσει για το αντίθετο. Τον μετράει ο διαιτητής. Δεν, τον κόβει. Τον κόβει. Τελειώνει ο αγώνας. Τον έκοψε όπως κόβονται όλοι. Παρέπε από τα χτυπήματα. Προσπάθησε να πείσει τους πάντες ότι αντέχει. Αλλά όταν πλέον τα γόνατά του δεν τον κρατούσαν όρθιο, ο διαιτητής μέτρησε και έβγαλε με τεχνητό νοκάουτ εκτός μάχης τον Μουσιλί Ξανέλ. Δείτε εδώ πώς προσπαθεί να συνέλθει από τα χτυπήματα ένας πολύ δυνατός αθλητής. Ξανά. Δείτε εδώ πώς πέρασε στο σαγόνι. Δεν έχει περάσει. Ένα πέρασμα έκανε στο Μιχάλη, αυτό που του μάτωσε το δεξί φρύδι. Εδώ δείτε. Δεν αντέχει με τίποτα τα χτυπήματα. Εάν ενώ τώρα για την απονομή. Το ακούτε μέσα σε πανδαιμόνιο από τους περίπου 4.000 φίλους του Μιχάλη Ζαβίδη που βρέθηκαν στο Ελληνικό. Με τεχνητό νοκάουτ. Η ζώνη αυτή θα έλεγε κανείς ότι είναι κομμένη και ραμμένη στα μέτρα του Μιχάλη Ζαβίδη. Έχουν προσπαθήσει πολύ, αλλά κανείς δεν έχει καταφέρει να του την πάρει. Και όπως λέει ο ίδιος, εύχεται και γι' αυτό υδρώνει, γι' αυτό ματώνει, να αργήσει πολύ να τη βγάλει από πάνω του. Ο Μουσιλί Ξανέλ ήρθε στην Ελλάδα με αισιοδοξία, κάνοντας πολλές νίκες και δείχνοντας ότι έχει το κουράγιο να βγει στο ρινγκ απέναντι στο Μιχάλη Ζαμπίδη. Παρόλα αυτά, τα πανωτά χτυπήματα από τον Έλληνα παγκόσμιο πρωταθλητή ήταν τέτοια που τον ανάγκασαν να γονατίσει και να βγει με τεχνητό νοκάουτ εκτός μάχης. Εδώ οι δύο αθλητές και το χαμόγελο του Μιχάλη. Δείτε εδώ ποιες προσπάθειες ο Μιχάλης τελείωσε τον Βόσνιο και η νίκη. Νίκη που νομίζω ότι έρχεται πιο εύκολα από ό,τι περίμενε. Αυτός είναι ο Μιχάλης Ζαμπίδης, ο οποίος θα μιλήσει στο κοινό.
θέλω να σου πω είναι πολύ μεγάλο ευχαριστώ. Μέσα από τα μάτια της καρδιάς μου, για αυτό που μου προσφέρετε. Ευχαριστώ. Την υποστήριξή σας. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ τον κόσμο για αυτό που του προσφέρει. Ευχαριστώ τον κόσμο για την αγάπη του. Ευχαριστώ τον κόσμο που τον έχει κάνει τον νούμερο ένα αθλητή στον κόσμο στο kickboxing, στα κιλά του. Ο αγώνας κάπου εδώ τελειώνει. Εδώ ο Μιχάλης. Που πηγαίνει στα αποδυτήρια για να ηρεμήσει και να σκεφτεί ότι για πολύ καιρό ακόμη αυτή η ζώνη θα είναι δική του. Πάμε και πάλι στον Άκη Κουζούλη. Έχουμε μαζί μας τον προπονητή, τον Μιχάλη Ζαμπίδη. Ένα καλό παιχνίδι, γρήγορο παιχνίδι από πλευρά του Μιχάλη, γιατί από πλευρά του αντιπάλου του ήταν πολλά κρατήματα. Ναι, συναντήσαμε ένα δύσκολο αντίπαλο, οφείλω να το ομολογήσω. Δεν το γνωρίζαμε. Ήταν σκληρός αθλητής. Χρειάστηκε να περάσουμε δύο γύρι για να διακρίνουμε τις αδυναμίες του. Αδυναμίες που από ό,τι διαπιστώσαμε έπρεπε να πράσουν από κάτω, δηλαδή με uppercut, και να τελειώσει το τροσέ. Τέλος, καλό, όλα καλά, απλώς. Υπάρχει αρνητικός τραυματισμός. Θα αναπληρώσει και σε δύο ομάδες το μεγάλο Grand Prix, το μεγάλο αγώνα με τον Albert Kraus στην Ιαπωνία σε δύο ομάδες. Αυτό είναι ο επόμενος στόχος για τον Μιχάλη. Είναι πολύ μεγάλος αγώνας. Παίζει με τον πρώην παγκόσμιο μεταφυτή, τρίτο πέρσι, του K1, τον Albert Kraus τον Ολλανδό. Και είναι ο στόχος του, θεωρώ, ένας στόχος χρονιάς. Σήμερα ουσιαστικά πού κρίθηκε το μάτς? Τα πολύ καλά χρήματα, χαμηλά από τα όπερκα και τα κροσέ του Μιχάλη, στο τρίτο γύρο κυρίως. Άκη, ρώτησε τον, σε παρακαλώ. Είδαμε πάρα πολύ πυγμαχία από τον Μιχάλη. Θα στηρίξει το παιχνίδι του πλέον περισσότερο στην πυγμαχία και λιγότερο στα πόδια? Ο Διονύσης Τρόμπος μου είπε να σου μεταφέρω ότι ήταν πάρα πολύ πυγμαχία από πλευρά του Μιχάλη. Θα βασίζεται κυρίως στην πυγμαχία το παιχνίδι του από εδώ και πέρα? Όχι. Το παιχνίδι του Μιχάλη βασίζεται 70% ναι, στην πυγμαχία του και 30% στα πολύ καλά γόνατα, αλλά και στα ψηλά ελαχτήματα που διαθέτει. 70-30. Θεωρώ ότι και περισσότεροι αθλητές του kickbox, παγκόσμιου kickbox, του K1, παίζουν έτσι, ή 60-40 ή 70-30. Ο Μιχάλης θεωρώ ότι είναι ένας εξαιρετικός ανοιχτός επαγγελματίας του μάχος και καλά κάνει και σημείται τα δυνατά του χέρια, γιατί έχει δυναμίτες. Αυτά από τον Άκη Κουζούλη και από τον προπονητή του Μιχάλη Ζαμπίδη. Κάπου εδώ τελειώνει άλλη μία μάχη που έδωσε ο Μιχάλης Ζαμπίδης μπροστά στο ελληνικό κοινό. Βλέπετε κάποια πολύ ωραία πλάνα του Μιχάλη Ζαμπίδη από την είσοδό του, αλλά και από τον τρόπο με τον οποίο έβγαλε εκτός μάχης με τεχνητό νοκάουτ τον Μουσλή Ξανέλ, ο οποίος ευελπιστούσε σε κάτι καλύτερο από αυτό. Δεν τα κατάφερε, δεν μπόρεσε να πάρει τη ζώνη του παγκόσμιου πρωταθλητή. Δείτε εδώ το σφυροκόπημα που δέχτηκε, με αποτέλεσμα ο διαιτητής να σταματήσει με τεχνικό νοκάουτ τον αγώνα και να δώσει την νίκη στο Μιχάλη Ζαμπίδη. Από τον Άκη Κουζούλη που ήταν στο ρεπορτάζ, από τον Διονύση Στρούμπο που ήταν στην περιγραφή και από όλους όσοι εργάστηκαν για να βγει αυτή η μετάδοση, να είστε καλά, καλό βράδυ.